Οι λαθρομετανάστες, υπουργέ, θα πληρώνουν. Εάν δεν τηρούνται, πηγαίνουν στην εφορία. Ερώτημα. Είτε είναι κλήσεις στην τροχέα, είτε είναι φόροι, είτε είναι οτιδήποτε άλλο. Κύριε Υπουργέ, εξαιρείται κανείς από τα 25 ευρώ και όπως ανέφερε και ο εξαιρούνται οι λαθρομετανάστες. Οι καρκινοπαθείς που έχουν συνεχείς. Ο κύριος Χρονόπουλος πληρώνουν και οι μετανάστες. Με τη σειρά. Ποιος το είπε αυτό για τους λαθρομετανάστες, δεν άκουσα. Ρώτησε ο κύριος Χρονόπουλος της Ομοσπονδίας Γιατρών ΙΚΑ. Αρρωσταίνουν άνθρωποι είναι και αυτοί και χρειάζονται τον γιατρό. Ορίστε. Νομίζω ο κύριος Χρονόπουλος, όταν μιλάει μαζί μου, θα πρέπει να είναι πιο προσεκτικός. Δεν είπε κάτι. Δεν εξαιρείται κανένας. Οι λαθρομετανάστες, ως άνθρωποι χωρίς στοιχεία δηλαδή φορολογικά, εμπίπτουν στην κατηγορία εκείνη των απόρων, των ανασφαλίστων και οτιδήποτε άλλο. Όπως ακριβώς εξαιρείται το 25 ευρώ, κύριε Χρονόπουλε. Ναι. Ο Έλληνας ανασφάλιστος είναι νόμιμος με την ίδια έννοια εξαιρείται και ο λαθρομετανάστης. Εκείνος είναι νόμιμος κάτοικος, κύριε. Λέμε πράγματα στην τηλεόραση. Είναι νόμιμος κάτοικος, κύριε. Είναι να ρίχνουν μήλο. Ο ανασφάλιστος. Ένα λεπτό. Δεν επιτρέπεται να λέτε αυτά στην τηλεόραση. Ένα λεπτό, κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, ο ανασφάλιστος Έλληνας έχει ταυτότητα. Έχει διαβατήριο ενδεχομένως. Ο άλλος δεν έχει τίποτα. Είναι λαθρέος. Άρα, κύριε Γεωργιάδη, ένα λεπτό για να κλείσουμε το 25ευρώ. Να μην το πάρουμε. Γιώργο, σε παρακαλώ. Ελάτε. Σε παρακαλώ. Κύριε Χρονόπουλε, να ακούσω την πρόταση των γιατρών του ΙΚΑ. Να μην τον πάρουμε στο νοσοκομείο. Καταρχήν ΙΚΑ δεν υπάρχει. Είμαι γιατρός του ΕΟΠΗ. Και είμαι γιατρός. Ναι. Λέω όπως το είπε πριν. Ρωτάω, κύριε Χρονόπουλε, να μην τον πάρουμε στο νοσοκομείο. Αυτή είναι η πρότασή σας. Να τον χρεώσετε. Να πληρώσει. Το χρεώνουμε, σας λέω. Να πληρώσει. Όχι, δεν τον χρεώνετε το λαθρομετανάστη. Ο λαθρομετανάστης δεν πληρώνει. Εγώ το κάνω αυτό. Εντάξει. Και τον χρεώνω. Και τον χρεώνω. Και έχω έρθει σε επικοινωνία με τις ευρωπαϊκές. Μια διευκρίνηση, Υπουργέ. Άρα, να συνοψίσουμε. Δεν μου απαντήσατε να τον βάλουμε ή να μην τον βάλουμε. Συγγνώμη, Γιώργο, είναι σοβαρό. Να πεθάνει, να μην πεθάνει, αυτό λέτε. Κύριε Χρονόπουλε, να τον βάλουμε ή να μην τον βάλουμε. Μιλάτε με γιατρό και βεβαίως να τον περιθάλψουμε. Αλλά να μην έχει διαφορετική αντιμετώπιση. Να μην έχει διαφορετική αντιμετώπιση από τον Έλληνα. Άρα, ένα λεπτό, παιδιά. Καμία διαφορετική αντιμετώπιση. Καμία διαφορετική αντιμετώπιση. Ο λαθρομετανάστης θα πληρώσει τα λεφτά μέσω της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Το απόγευμα. Θα πληρώσει ο Έλληνας φορολογούμενος. Υπουργέ μου, το απόγευμα. Αλλά υπηρεσίες υγείας παρέχουμε σε όλους τους ανθρώπους. Το απόγευμα, Υπουργέ μου. Δεν είμαστε απολύτιστοι. Το απόγευμα, Υπουργέ μου. Κύριε Χρονόπουλε, ήταν μεγάλο φάουλ αυτό που είπατε, δεν σας τιμάει. Αφήστε το για μένα, το χρόνο με εγώ. Να μην μου πείτε τίποτα άλλο. Το χρεώνω με εγώ το φάουλ.